Αγαπητοί συνάδελφοι δήμαρχοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, θέλω να σας ευχαριστήσω εν πρώτης που βρίσκεστε σήμερα εδώ, σε αυτή τη μεγάλη στιγμή της ανακήρυξης του ζεύγους Γιάννα και Θεόδωρου Αγγελόπουλου ως μέγα ευεργέτες. Κυρίες και κύριοι, τύχη αγαθή απόψε μας έφερε όλους εδώ, στην αγκαλιά του αρχαίγονου ετούτου τόπου, να γίνουμε μάρτυρες μιας σεμνής τελετής κάτω από τη σκιά του κάστρου της Καρύτενας, με φόντο τα χρώματα της μέρας που φεύγει και της νύχτας που έρχεται. Τύχη μοναδική για όλους εμάς, απόψε που θα δούμε την πατρίδα να ευγνωμονεί και να στεφανώνει άξα τέκνα το Θόδωρο και τη Γιάννα Αγγελοπούλου. Τύχη ξεχωριστή για μένα, που εκπροσωπώντας τους ανθρώπους αυτού του τόπου μου δίνεται η ευκαιρία να ευχαριστήσω εκ μέρους τους το ζεύγος Θεόδωρου και Γιάννα Αγγελοπούλου, εκφράζοντας την ευγνωμοσύνη μου και την αγάπη τους, για να καταθέσω και τα δικά μου αγνά συναισθήματα αμέριστης εκτίμησης. Φίλες και φίλοι, ο τόπος μας είναι μικρός, μόνο βουνά τριγύρω, πέτρες και όνειρα. Οι άνθρωποι που το κατοικούσαν πάντα ακούραστοι, περήφανοι, έζησαν σε τούτες τις αητοφολιές χρόνια δύσκολα. Σε δύσεκτους καιρούς αγωνίζονταν να γεννήσουν παιδιά, να τα αναστήσουν, να κρατήσουν τη φύτρα ζωντανή, μα ο χώρος δεν έφτανε να τα θρέψει. Και άγουρα τα νιάτα έπαιρναν τις στράτες και γέμιζαν τις ξενιτιές του κόσμου. Αμούστακο παιδί έφυγε από το χωριό Μάραθα και ο αείμνηστος πατέρας Παναγιώτης Αγγελόπουλος το 1920 για την Αθήνα, με τη φλόγα της ζωής στο στήθος και το όνειρο του νόστου να τον συνεπέρνουν. Δούλεψε σκληρά από το τίποτα, δημιούργησε μια οικονομική αυτοκρατορία, μα οι θύμησες της παιδικής του ηλικίας έμεναν πάντα έντονες. Πλούτησε, μα δεν ξέχασε. Η διάθεση για προσφορά στην αγαπημένη του πατρίδα ασίγαστη. Η προσφορά του μεγάλη. Δεν θα παριθμίσω αυτή την προσφορά, όμως θα ήταν τουλάχιστον αχαριστία να μην αναφερθώ σήμερα με την ευκαιρία αυτής της σεμνής τελετής στο μεγάλο αυτό πατριώτη που μερίμνησε να μεταλαμπαδεύσει αυτή την αγάπη στα παιδιά του. Το κατάφερε και το βλέπουμε σήμερα ζωντανά μπροστά μας, στα μάτια του γιου Θεόδωρου Αγγελόπουλου και της όμορφης και άξα συζύγου του Γιάννας. Άξιοι συνεχιστές ενός μεγάλου πατέρα, το ζεύγος Θόδωρου και Γιάννας Αγγελοπούλου, παίρνοντας με τη σειρά τους μια βαριά κληρονομιά, ανιδιοτελούς προσφοράς που τα λόγια είναι φτωχά να περιγράψουν και εγώ θα αποφύγω να το κάνω με το φόβο της παράληψης. Γιάννα και Θόδωρος Αγγελόπουλος, δύο λαμπρά ονόματα που θα μας θυμίζουν πάντα πολλούς λόγους για να είμαστε υπερήφανοι, ως Έλληνες, ως Αρκάδες, αλλά και ως Γορτίνοι. Η προσφορά του στην Ελλάδα είναι γνωστή και μεγάλη, που ξεπερνά τα σύνορα της χώρας και γίνεται πανευρωπαϊκή, παγκόσμια. Όμως παρά τις πολλές υποχρεώσεις και τα υψηλά καθήκοντα, ποτέ δεν ξέχασαν και εμάς εδώ, την ιδιαίτερη πατρίδα. Πάντα πρόθυμοι, αρρωγοί σε κάθε προσπάθεια, στη λύπη και στη χαρά, στο όνειρο και στην ελπίδα,
για να χτίσουμε ένα καλύτερο αύριο για τον τόπο μας. Το μεγαλείο της αγάπης και της προσφοράς των αγαπημένων μας Γιάννα και Θεόδωρο Αγγελόπουλου αποκαλύφθηκε σε όλη του την έκταση στη Μεγάλη Συμφορά του 2007, εκεί που δοκιμάστηκαν όλα, εκεί που δοκιμάζεται το ίδιο το ατσάλι την αντοχή του. Όταν όλα γύρω γίνονταν στάχτη και χαλάσματα και η πύρινη λέλαπα μετέτρεπε τον τόπο μας από παράδεισο σε δαντικό τοπίο, το ζεύγος Θεόδωρου και Γιάννας Αγγελοπούλου δήλωσε παρουσία και μέσα από τα κοκαΐδια και την καταστροφή με την προσφορά τους έδωσαν ελπίδα και όραμα για το αύριο. Μας έκαναν να ονειρευόμαστε πάλι τον τόπο μας όμορφο, πράσινο και φιλόξενο. Η ιστορία μας έχει διδάξει πως όσο υπάρχει ζωή θα υπάρχουν συμφορές και καταστροφές. Θα ξεπερνιούνται όμως και η ζωή θα μπαίνει πάλι στο φυσιολογικό της ρυθμό. Όσο υπάρχουν άνθρωποι που με τη στάση τους θα μας δείχνουν ότι ακόμα και οι μεγάλες συμφορές που μπορεί να φέρει στη ζωή ξεπερνιούνται. Όσο υπάρχουν άνθρωποι που ξέρουν να αγαπούν, να τιμούν, να σέβονται. Άνθρωποι ανιδιοτελείς, άνθρωποι σαν τη Γιάννα και το Θόδωρο Αγγελόπουλο. Για όλους αυτούς τους λόγους, σαν ελάχιστο φόρο τιμής, εγώ ως Δήμαρχος και το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Γόρτινος τους ανακηρύσσουμε μεγάλους ευεργέτες μας και το καταγράφουμε με χρυσά γράμματα τις σελίδες της ιστορίας της ανθρωπιάς, της ευαισθησίας και της ανυστερόβουλης συνεισφοράς, σαν παράδειγμα προς μίμησης για τις απερχόμενες γενιές. Ευχαριστώ πολύ. Και τώρα ο τιμόμενος κύριος Θόδωρος Αγγελόπουλος έχει το λόγο. Συνήθως μου γράφουν λόγους, αλλά τους λόγους τους βγάζω την ψυχή μου και ιδιαίτερα σε αυτόν τον τόπο που γύρισα όλη την ημέρα σήμερα μαζί με τους φίλους μου. Γυρίσαμε τα χωριά, γυρίσαμε τα λαγκάδια, προσκυνήσαμε στη Μονή του Προδρόμου, είδαμε όλη την εξέλιξη, είδαμε τους δρόμους, τους καινούριους δρόμους, είδαμε σπίτια να αναπαραγωγούνται, η τεχνολογία, τα σημερινά μέσα. Νομίζω ότι μας κρατούν και τις κρατούν στα μέρη αυτά και δεν χρειάζεται πια, όπως ανέφερε και ο Δήμαρχος, τα χρόνια τα παλιά που θυμάμαι ο πατέρας μου και οι παππούδες μου περπατούσαν από το Βλαχόραστη τότε να πάνε στη Μιτσάνα ή να πάνε στο σχολείο. Όλα αυτά είναι παρελθόν. Γι' αυτό ελπίζω και εύχομαι ότι όλοι σας με την τεχνολογία και τη σημερινή επικοινωνία που υπάρχει, το Ιντερνετ, θα μπορέσετε να μείνετε στον τόπο μας. Και αν θυμάμαι καλά, το είχε γράψει ο Χαρίλαος Δημητρακόπουλος, συγγενής τότε, των Αγγελοπουλαίων. Ήταν λοιπόν το Πάσχα, 18 Απριλίου του 1952, που δεν υπήρχαν δρόμοι τότε και ο δρόμος, ο λιθόστρωτο, έσταματε στον Ατσίχωρο. Από τον Ατσίχωρο και πέρα λοιπόν, ο παππούς μου και ο πατεράδας μου φτιάξανε τον δρόμο. Ήταν λοιπόν τον 18 Απριλίου του 1952, που ήμουν τυχερός και ήμουν εδώ τότε. Πέρασαν και όλα 58 χρόνια από τότε. Αλλά θα ήθελα να σας διαβάσω τι είπε ο Παρπαθόδωρος που τον λέγανε τότε, κόμμαται στην κορδέλα για τον δρόμο αυτόν. Ευχαριστώ τον Θεό που μου έδωκε την δύναμη να κάνω ένα καλό στον τόπο της γεννήσεώς μου. Ηθέλησα να ευκολύνω την απόμερη γωνιά σας και να σας ανοίξω τον δρόμο στην πρόοδο, στην καλυτέρευση της ζωής σας. Και τώρα ευτύχησα να δω το έργο περιομένου. Κόβω την ταινία της αψίδος και αφήνω ελεύθερα το πέρασμά σας, ευχόμενος να είναι τούτο πέρασμα στην πρόοδο, στην προκοπή, στην ευμέρεια, στην ευτυχία των αγαπημένων πατριωτών. Αυτό το 1952. Είμαστε λοιπόν ιδιαίτερα συγκινημένοι και ευτυχείς μαζί με τη Γιάννα, η οποία και αυτή προέρχεται από μια